Αγαπημένες μου, σας ευχαριστώ για τα σχόλιά σας, για τα like σας, όσοι σας άρεσαν και δεν άρεσαν το βίντεο. Και θέλω να ξεκινήσω με τα αγαπημένα προϊόντα αυτού του μήνα. Λοιπόν, θα πάω με περιποίηση προσώπου. Θα ξεκινήσω πρώτα με ένα γαλάκτωμα που είναι με μάγκο και ροδάκινο, που είναι από τη Rival de Lope, που αφαιρώ το make-up μου. Μυρίζει μάγκο και ροδάκινο, είναι πάρα πολύ τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο γαλάκτωμα, αφαιρείς το make-up, σου μένει πάρα πολύ μαλακή η επιδερμίδα σου. Δεν την ξηραίνει, δεν την αφήνει λιπαρή, είναι τέλειο. Και αναπλύνω το πρόσωπό μου μετά τον καθαρισμό. Πήρα το gel που είναι από τη Rival de Lope και πάλι αυτή, που είναι με μάγκο και ροδάκινο. Μυρίζει μάγκο και ροδάκινο και αυτό, είναι όμως για κανονικές και λιπαρές επιδερμίδες. Η δικιά μου είναι ξερή επιδερμίδα, αλλά αυτό δεν με ενοχλεί εμένα, γιατί αμέσως μετά από πλύσιμο προσώπου χρησιμοποιώ την ενυδατική μου που ανυδατώνει full την επιδερμίδα μου. Και θα συνεχίσω με την ενυδατική μου από τη Florena, που είναι αυτή εδώ με aloe vera, είναι αυτή εδώ, για κανονικές επιδερμίδες και ξερές. Μυρίζει aloe vera, η υφή του είναι έτσι. Αλλά θα βάλετε πάρα πολύ λίγη ποσότητα, γιατί άμα βάλετε πολύ ποσότητα αφήνει πολύ λιπαρή την επιδερμίδα. Η συσκευασία του είναι έτσι. Επίσης θα σας πω ότι μπορείτε να το βάλετε, να το φορέσετε και πριν το make-up. Δεν κάνει τίποτα, δεν κολλάει, δεν αφήνει λίπος, τίποτα. Μπορεί να το χρησιμοποιήσετε από ηλικία 20, όπως γράφει εδώ, ως 50. Είναι τέλεια ενυδατική κρέμα. Αυτά είναι για το πρόσωπο, αλλά θα σου πω και ένα μικρό κάτω από τα μάτια, που είναι και αυτό από τη Rival de Lope, που είναι με χαμομήλι και πράσινο τσάι για τους μαύρους κύκλους, για κουρασμένα μάτια. Είναι πάρα πολύ καλό προϊόν. Είδα φοβερό αποτέλεσμα, η μυρωδιά του είναι λίγο ενοχλητική, αλλά όταν τη βάζετε απευθείας φεύγει. Είναι πάρα πολύ ωραίο προϊόν για καθημερινή χρήση. Και θα σας συνεχίσω με περιποίηση μαλλιών. Όμως πριν σας πω για τα προϊόντα μου, θα σας πω για μια βαφή της L'Oréal Paris, που είναι αυτή εδώ πέρα, που είναι για ξανθόμαλι, για να κάνετε αντάβιες. Λοιπόν, είχα κάνει όμπρε στα μαλλιά μου και αυτό είναι σε άθλια κατάσταση, έτσι όπως βλέπετε. Και βγήκε πορτοκαλί για να κλείσω το χρώμα. Το πορτοκαλί, τουλάχιστον να φύγει αυτό το χρώμα που ήταν επάνω, να το ξανοίξω. Τέλος πάντων, πήρα αυτή τη βαφή και μου βγήκε αυτή η αποχρέωση. Αυτή εδώ πέρα. Όμως το φρουτσάκι το πλαστικό, αυτό έχει 3 δοντάκια, ενώ της όμπρε είναι 1. Είναι πάρα πολύ βολευτικό, πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Και θα συνεχίζω με λαδάκι μαλλιών τώρα. Είναι από την Garnier Fructis αυτό, που εγώ το χρησιμοποιώ και αυτή η θερμότητα και η αναϊσιόν τα μαλλιά μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο προϊόν, μυρίζει άψογα, πάρα πολύ μου αρέσει. Και θα συνεχίσω και με ένα άλλο λαδάκι που είναι από τη Schwarzkopf. Αυτό εδώ, πάρα πολύ μου αρέσει, για μαμμένα μαλλιά, για λάμψη, είναι πάρα πολύ ωραία, μυρίζει άψογα, φοβερά, επαγγελματικά, δεν ξέρω πώς να το πω, μυρίζει τέλεια, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ μαλακά κάνει τα μαλλιά, είναι πάρα πολύ λαμπερά, είναι πάρα πολύ τέλειο. Θα συνεχίσω με ένα σαμπουάν της Keuch λέγεται, για χρώμα με ροδάκινο, και το conditioner είναι αυτό εδώ. Λέει θα βάλετε μόνο λίγη ποσότητα, γυναικεία το χρώμα και για να μακραίνω τα μαλλιά. Είναι με ρόδι, πάρα πολύ μου αρέσουν αυτά τα προϊόντα, κάνουν άψογα δουλειά, είναι τα αγαπημένα μου. Και θα συνεχίσω πάλι με τα spray της Schwarzkopf, με αυτό εδώ το πολύ ωραίο χρώμα. Είναι για ξερά μαλλιά, αυτό γράφει για 10 χρόνια νεότερα μαλλιά, αλλά τα γράφει στα γερμανικά, γράφει 10 Jahre Junge κτλ. Τέλος πάντων, είναι για ξερά μαλλιά, τα ψεκάζω και μου κάνουν πάρα πολύ μαλακά τα μαλλιά μου, πάρα πολύ μαλακά και λαμπερά, τα λατρεύω τα spray της Schwarzkopf της Gliss. Και θα συνεχίσω τώρα με μια μάσκα μαλλιών που σας είχα δείξει και στο πρώτο μου βίντεο, που είναι από την Pantene, αυτή εδώ που μυρίζει τέλεια. Και αυτό εδώ γράφει για 10 χρόνια νεότερα μαλλιά, αλλά εμένα δεν με απασχολεί αυτό, θρέφει τέλεια το μαλλί, το αφήνει τόσο μαλακό το μαλλί, πάρα πολύ μου αρέσει. Και θα σας
συνεχίσω με το αφρό λιτρό μου από την DAF που είναι με αμύγδαλο. Το έχω λατρέψει, μυρίζει τέλεια, δεν υπάρχει παιδιά. Πάρα πολύ μου αρέσει η μυρωδιά. Είναι ένα Tony Full, το έχω λατρέψει, είναι το αγαπημένο μου. Θα σας πω και για μια κρέμα που είναι από την Isna για αποτρίχιωση. Είναι αυτή εδώ με βιταμίνη Ε. Η υφή του είναι έτσι. Δεν μυρίζει τόσο έντονα, δεν είναι ενοχλητική η μυρωδιά του, δεν κοκκινίζει, δεν ξύνεσαι, δεν βγάζει σπυράκια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Την έχω λατρέψει, είναι τέλεια. Θα σας συνεχίσω με ένα αποσμαντικό της DAF που μυρίζει τέλεια. Η διάρκεια του είναι τέλεια, δεν έχω να πω λόγια. Είναι πάρα πολύ φοβερό και θα σας συνεχίσω με ένα άρωμα που είναι από την Bruno Banana. Αυτή εδώ πέρα είναι τέλειο, μυρίζει τέλεια, δηλαδή όσο και να το έχω φορέσει. Όλοι μου ρωτάνε ποιο άρωμα είναι αυτό, ποιο άρωμα. Είναι τέλειο, η Bruno Banana μυρίζει πάρα πολύ ωραία, είναι τέλειο. Και τώρα θα σας συνεχίσω με make-up. Θα σας πω για το primer που σας είχα πει και στο πρώτο μου βίντεο, αλλά δεν ήξερα πώς να σας πω το όνομα. Τελικά το όνομα λέγεται Catrice και είναι αυτή εδώ πέρα που εγώ το χρησιμοποιώ για τους πόρους, οι άλλες για να πριν το make-up το βάζω για να κάθεται σαν βάση, δεν ξέρω, σαν baby cream, πώς το χρησιμοποιούν. Το χρησιμοποιούν με διάφορους τρόπους, να το πω, για διάφορες αναλογίες. Τέλος πάντων, εγώ το χρησιμοποιώ για τους πόρους, όπως βλέπετε γράφει εδώ, πόρα, που είναι για τους πόρους, αλλά είναι άψογο. Και θα σας συνεχίσω με το make-up που έχω πάρει, που είναι από τη Manhattan, είναι αυτή εδώ πέρα. Δύσκολο να ανοίγεται, είναι έτσι, την οποία την έχω λιώσει και έχει και το σουγκαράκι του έτσι. Είναι make-up πούδρα και η αποχρέωσή του είναι το ένα, το natural, το πιο ανοιχτό, που για την δικιά μου επιδερμίδα είναι υπέρα ανοιχτό χρώμα. Γι' αυτό το ανακατεύω με τις Maybelline αυτό εδώ το make-up και στο κλείνω με αυτή εδώ την πούδρα που είναι και αυτή από τη Maybelline, τα πιο αγαπημένα μου. Για να βάλω τη βάση μου χρησιμοποιώ αυτή εδώ, μάλλον αυτό εδώ το πινέλο που είναι από Body Soul, είναι αυτή εδώ όπως τη βλέπετε και αυτό είναι make-up. Είναι τέλειο, δεν γράφει αριθμό, συγγνώμη, το έχω πάρει από το Μιούλα. Είναι πάρα πολύ ωραίο πινελάκι, πάρα πολύ μαλακό, πάρα μαλακές τρίχες έχει. Θα σας πω για τα κραγιόν μου, το ένα είναι από την Catrice που σας έχω δείξει και στο προηγούμενο βίντεο, είναι το πορτοκαλοκόκκινο, και ένα lip gloss από τη L'Oreal, είναι αυτή εδώ, είναι μόφ αποχρέωση, το πινελάκι του είναι έτσι, μυρίζει τσιχλόφουσκα, είναι τέλεια, η διάρκεια του απλά τη βάζεις και δεν φεύγει. Και ένα lipstick από την Glamorous, είναι αυτή εδώ, είναι το φουξιοκόκκινο pink, αυτό εδώ είναι 10 νούμερο γράφει, δεν γράφει το χρώμα, είναι αυτή εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα συνεχίσω με ένα eyeliner από τη Real που είναι αυτή εδώ πέρα, το πινελάκι του είναι στο έτσι. Απλά το βάζεις και δεν φεύγει, δεν είναι σαν τα eyeliner που απορροφάει το χρώμα και μένει αυτό το ελάχιστο μαύρο, είναι αυτό το έντονο μαύρο έτσι όπως το βάζεις. Και θα σας συνεχίσω με ένα concealer πάλι από τη Maybelline, το Everfresh, το αγαπημένο μου concealer που σας είχα δείξει και στο πρώτο μου βίντεο. Και θα σας πω για τις πέρλες μου που είναι από την Avon. Αυτές εδώ οι μπλίτσες, bronzer, είναι τέλειο, αγαπημένο μου. Και θα σας δείξω πάλι από τη Real τα concealer. Είναι για μαύρους κύκλους, για κοκκινίλες, highlighter. Είναι τέλειο προϊόν. Το παίρνω στη τσάντα μου, το κουβαλώ απάντου. Αγαπημένο προϊόν από τη Real. Θα σας πω για μια μικρή σκιά από την Avon που είναι και αυτό natural. Οπα, είναι αυτή εδώ πέρα. Βασικά υπήρχε πινελάκι, μου χάθηκε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτά ήταν τα αγαπημένα μου προϊόντα.
ελπίζω να σας άρεσα. Φιλάκια!